Rófera maior. Πάρα λίγο να πέσει στο χέρι. Τι μπηρέκτη. Και με κάνει spawn το picker. Μαλάκες, είναι μισή ώρα εκεί μπροστά, τι εννοείται που είναι. Οκ. Καλή. Ναι, από πάνω. Τι έκανα. Το πέτυχες headshot με το όπλο σου. Στο ρώτη δεξιά σου. Close. Οκ. Μαλάκα. Ορφέ είσαι καλά. American Psycho, μαλάκα. Ναι, ορφέα δεν ξέρω το shotgun να μένει πολύ καλή ιδέα, ωραίος βασίδο. Πάνε να του κάνουμε ένα out. Πάνε να του κάνουμε ένα out, τι πριν. Ούφε! Οφα, ποια σελίδα με τσόντες προτιμάς, ποια προτείνεις? Τι εννοείς ποια προτείνω ρε μαλάκα. Ποια είναι η αγαπημένη σου? Ποια αγαπημένη σου? Τι εννοείς. Σε ποια σου αρέσει να χύνεις πιο πολύ? Ναι, ποιο side προτιμάς, δηλαδή ποιο side λες ότι έχεις κάνει τις τσόντες? Άκουσα... Το drone κάπου. Φυσικά είναι ένας πέρα. Και έχει revolver με σκοπ. Άκυρο πέθανε. Τα άκουσα. Oh my god. Έφαγα damage λέει. Είναι κόλ μπαζούκα war μαλάκα. Πάμε. Στο damage, θα στενιάζει το damage, μια σφαίρα είσαι. Και βόμβα, τι είναι αυτό? Το έφαγα. Το έφαγε. Οκ, αριστερά και ευθεία, έτσι. Τον δρόμο. Σταμάτα εδώ. Hi. Ωραία. Έλα. Πώς μας. Τι άρεσαν ήταν αυτό. Κάνω reload. Hello?